Άμα το δεν πάρει να πάρει όλοι. Καρδιά μου περέτσε μόνο κέφαλο. Έκτυπησέ μου την καρδιά και τον εγκέφαλο. Πρώτα κοπέλια μία κουμπαρακή. Αν το πολύ μου το σεπτά δεν την βγάλω καθαρή. Να σε πάρω, με παπά και με κουμπάρω. Θα κρατώ και την πέρα. Λίγο λάθος. Δεν πειράζει όμως. Περνάμε καλά. Πάμε να βρούμε ένταση. Πάμε λίγο. Είναι τα πιάς βάλεις και ρώτας να ξυλίγους. Ίδια πως έβαγα στην κέφαλη μου πλήθους. Και κάθε μέρα σε σκεφτώ μες στον ύπνο μου μωρό μου. Ακόμη με σηκώσεις και κάνω το σταυρό μου. Έκανα τα μας ένα αγιό, χαρό το λιάκι μου. Και να σε κλέψω κοπέλια παρέα με το ζαλιό. Φίτερ κράτα τα αρματάκια και την ξεπεράτα. Απόψε με τώρα θα κλέψω τη μαριέτα. Θα σε πάρω, με παπά και με κουμπάρω. Θα κρατώ και την περέτα. Έτσι γίνεται στην Κρήτη η βεντέτα. Έτσι να ανοίξω. Πάμε για αλλιώς. Πάμε λίγο το γέντο φρέξ, μάκες και στο κάρμα. Για πάμε στο ρυθμό, εδώ, έτσι. Έχει καλά τώρα. Πάμε στο ρυθμό, πάμε στο ρυθμό, για να δω. Πάμε στο ρυθμό. Δούλευε το. Είδες πως γίνεται καλύτερα. Γιώργο. Αλέξη, πες τα. Πάμε λίγο κι αυτό. Για να το ξέρουμε όλοι. Στο ρεφρέν θέλει όλους μαζί. Θα ξεπεράσουμε την ένταση εδώ πέρα που γίνεται. Πάμε λίγο. Πάμε και πέρα στη βλέπω το ξέρουμε έτσι. Δεν ξέρω αν λυπάσαι ή μήπως και θυμάσαι όταν τους είχες στο σηκώ κάτσε και τώρα κάτσε πιάσε την αρχή και ψάξε ζωή είναι αυτή που κάνεις ή μήπως και απαντάσαι σ' όλους παντάδειχνεις ότι δεν θα θέλεις να είσαι μη φοβάσαι, μη γράφεις μόνο κλάψε για ποιος σε αγάπησε, απάντησε και φτάσε σαν το κηρύττο σου την καρδιά σου τώρα φράξε Κάθηκε Γεια σου ρε της ερώτης. Πάμε Έλα Γιώργο δώστα Πες μάγκας είναι εδώ Πάμε ρε μάτια μου Τα ακούω Πάμε και λέει Δεν μ' αγαπάς, δεν μου μιλάς Δεν με κοιτάς γιατί Δεν μ' αγαπάς, δεν μου μιλάς Δεν με κοιτάς Κι όλες αυτές οι υπερβολές είναι στο φλες Δεν μ' αγαπάς, δεν μου μιλάς Δεν με κοιτάς Θυμάσαι έτσι Θυμάται κάποιος Πάμε και το δεύτερο Το καλό DJ μετά στρέφεις Θυμάσαι πόσα έκανες
κεράσεις για να σε. Από μικρή θα λουσάμε στα κουζί και βερσάτσε. Όπου κάτσε κάτσε, το ίδιο σου λουστάξε. Άλλο να αγαπάς, άλλος μιλάς κι άλλο κοιμάσαι. Μόνους τους υπόλοιπους και μένα τώρα κράξε. Βάλε και υπόλοιπους και ό,τι γράφει πράξε. Άκου το αυτό, χόρεψε το που κενάσαι. Αν δεν λέγεις τι να πεις, πούλωσε το πάψε. Δεν μ' αγαπάς, δεν μου μιλάς, δεν με κοιτάς γιατί. Δεν μ' αγαπάς, δεν μου μιλάς, δεν με κοιτάς. Κι όλες αυτές οι υπερβολές είναι σοφές. Δεν μ' αγαπάς, δεν μου μιλάς, δεν με κοιτάς γιατί. Δεν μ' αγαπάς, δεν μου μιλάς, δεν με κοιτάς γιατί. Δεν μ' αγαπάς, δεν μου μιλάς, δεν με κοιτάς. Κι όλες αυτές οι υπερβολές είναι σοφές. Δεν μ' αγαπάς, δεν μου μιλάς, δεν με κοιτάς. Δεν θυμάσαι. Για πάμε λίγο κόρυβο. Αλλιώς θα πάρω τη Φεράρι και θα φύγω, Εγώ ήρθα με τη Φεράρι. Παίξε κι αυτό, έλα. Το έχουμε. Παίξε. Παίξε κι αυτό. Για να περάσουμε καλά στο κάρμα, γιατί μετά από αυτό. Δεν κάνουμε περάσουμε, πουλωμένη πίτη. Έλα τελατέλη, με κράτησα το σπίτι. Βλέπεις ρε πάντα, πιστεύεις με τα φλίπη. Τώρα μου σ' αρέσει καλά το κανονικά. Εγώ είμαι ο Πιλ και εσύ η Μονικά. Μιλάω με ονόματα, με φωνήμα. Ευρωπαϊκή πορτοκάλα και κάτσε πρόβλημα. Άσε με το φέρω κάπως αλλιώς. Στο πίνω παγωμένο σαν να μην αγγίπως. Μιλώ όπως αυτός, για να στραβούμε κάπως του ρηφίδες στο πι. Να σπάσει ο πάγκος. Δεν θέλω να προσέλω μουσική. Απολαύστε αγγέλουνα την κάθε στιγμή. Αν είσαι από αυτούς που το δεκάδε κοιμάσαι. Για ελπίδη, το όνομα που πρέπει να θυμάσαι. Ο Γιώργος μας είπε να παίξουμε τόσο, αλλά θα ξαναπαίξουμε εδώ όλο το πρόγραμμα. Γιώργο, έλα να τα πεις όλα. Γιώργο, πες εσύ τι έχεις κάνει εδώ πέρα. Το έκανες πάλι. Ελπίζουμε να τους ξαναδούμε ακόμα πιο καλά. Από αυτή φωνή φοβάστε. Λοιπόν, και τον Αλέξη και τον Σάμο τον ευχαριστώ πάρα πολύ εκτός του περιοδικού. Ήταν προσκαλεσμένοι μας. Ένα χειροκρότημα γιατί και ένα χειροκρότημα για τον DJ μας τον Βασίλη. Λοιπόν, σε λίγο η υπόλοιπη κλήρωση με ένα Xbox. Πόρτα, οδήγηση με Ferrari που είναι έξω, εντάξει τώρα, έτσι να έχουμε πιει. Εντάξει. Με το μήνυμα του Πεπονάτου. Λοιπόν, και να περάσουμε καλά και αργότερα. Μέχρι την άλλη κλήρωση που θα γίνει σε λιγάκι. Είμαστε στο τέλος των κληρώσεων. Όποιος θέλει χορό, μαθήματα χορού, ένα Xbox και οδήγηση με Ferrari που είναι έξω, να σηκώσει το χέρι. Οπότε μπορεί να γίνει κλήρωση. Εντάξει. Λοιπόν, Αλέξη. Λοιπόν, όπως είπε και εγώ εδώ που διοργάνωνε όλο αυτό το πράγμα στο First Magazine εδώ, σχολή χορού, Xbox και Ferrari. Έβαλα σήμερα το αυτοκίνητό μου, κάνει μια βόλτα. Λοιπόν, σχολή χορού, κλασική ή ό,τι θέλετε.